Alpha One. Alpha One. Κάθε χρόνο και μια έκπληξη. Για μένα το Alpha One είναι μια πρόκληση. Ήταν ένα σχέδιο που είχα στο μυαλό μου όταν άρχισα το δίπλωμα εινολογίας της σπουδές μου στον Μπορντό. Είναι ένα προϊόν το οποίο κάθε χρόνο λειτουργεί στα αμπελουργικά και στα εινολογικά άκρα. Είναι ένα κρασί της υπερβολής. Νομίζω ο καθένας έχει το δικαίωμα να κάνει την τρέλα του. Αυτό είναι το Alpha One για μας εδώ. Το Alpha One είναι ένα κρασί το οποίο προκύπτει από μια διαδικασία έρευνας και ανάπτυξης. Είναι οι μικροποικιλίες που έχουμε στο κτήμα, οι οποίες κάθε χρόνο μας δίνουν κάτι διαφορετικό. Γίνεται μια επιλογή ήδη μέσα στην καλλιεργητική περίοδο, μια τελική επιλογή στο τέλος, λίγο πριν από τον τρίγο, για τις ποικιλίες που θα ονομαστούν, έχουν τη δυνατότητα να ονομαστούν Alpha One, και στη συνέχεια στους πρώτους μήνες ορίμανσης, μέσα στο βαρέλι, επιλέγεται ποια θα είναι το χαρμάνι του Alpha One για εκείνη τη σοδιά. Γενικά είναι μια διαδικασία πολύ μεγάλης υπερβολής, δηλαδή φανταστείτε ότι εδώ μιλάμε για στρεμματικές αποδόσεις οι οποίες είναι στα 200 κιλά στο στρέμμα. Είναι πολύ, θέλουμε να είναι ιδιαίτερα χαμηλές, είναι στο όριο, ίσως και λίγο κάτω από το όριο της ισορροπίας του αμπελιού, αλλά αυτό γίνεται επίτηδες, θέλοντας να έχουμε τη μέγιστη δυνατή συμπίκνωση μέσα στο σταφύλι που παίρνουμε. Λειτουργούμε γενικά, είναι ένα από τα κριτήρια επιλογής, θα πρέπει να έχουμε τις μικρότερες δυνατές ρόγες, όχι ώστε η συμπίκνωση να είναι όσο δυνατόν μεγαλύτερη. Η παλαίωση είναι αρκετά επιθετική, το λέμε εμείς 200% παλαίωση, είναι ένα χρόνο σε καινούριο βαρέλι και επίσης ένα χρόνο σε καινούριο βαρέλι. Αυτό γιατί η πολύ μεγάλη συμπίκνωση θέλει πάρα πολύ οξυγόνο. Θέλει πολύ οξυγόνο έτσι ώστε το κρασί να δημιουργήσει όλο αυτό το δυναμικό που έχει, να το σταθεροποιήσει μέσα στη διαδικασία της παλαίωσής του. Έχει 2 χρόνια παλαίωση σε βαρέλια και μετά 2 χρόνια παλαίωση στη φιάλη προτού βγει στην αγορά. Είναι ένα κρασί το οποίο έχει μια απίστευτη συμπίκνωση. Νομίζω θεωρείται αυτονόητο, είναι ένα κρασί το οποίο θέλει μετάγγιση οπωσδήποτε, εξαρτάται με τον τρόπο μετάγγισης. Ένας κλασικός τρόπος μετάγγισης θα είναι τουλάχιστον μισή ώρα προτού σερβιριστεί. Και από εκεί και πέρα είναι ένα κρασί το οποίο δεν έχει, θα λέγαμε, γευστικά στάνταρ επαναλαμβανόμενα, μιας και κάθε χρόνο είναι κάτι διαφορετικό. Είναι ένα κρασί το οποίο είναι κάθε χρόνο 17 βαρέλια. Μας δίνουν αυτά περίπου στις 4.500-4.700 φιάλες. Και το μεγαλύτερο μέρος των προϊόντων αυτών είναι allocation, είναι σε συγκεκριμένους πιο πολλοί συλλέκτες, γιατί δεν είναι μόνο το προϊόν το οποίο διαφέρει κάθε χρονιά, αλλά έχεις τη δυνατότητα να έχεις τη σειρά όλη του Alpha One, έχοντας κάθε χρόνο κάτι διαφορετικό.